Τέλος λοιπόν και το δεύτερο Grand Prix, το οποίο έγινε σε Κίνα με τους ίδιους πάνω κάτω πρωταγωνιστές. Στην Αυστραλία ο Πόλμαν ήταν ο Ράσελ, νικητής ο Ράσελ. Και στην Κίνα Πόλμαν ο Αντωνέλη, ο νεαρότερος που το κατάφερε ποτέ αυτός στη Φόρμουλα 1 και νικητής ο Ράσελ. Φαίνεται ότι τα προγνωστικά μέχρι στιγμής επαληθεύονται, ότι η Mercedes είναι αυτή τη στιγμή η καλύτερη ομάδα στο grid και όντως έχουν δίκιο αυτοί που το λένε, οι ειδικοί και εμεί. Δεν ξέρω τώρα αν ο Νόρις έχει δίκιο που λέει ότι η Mercedes δεν δίνει όλα τα data ή κρύβει κάτι στις υπόλοιπες ομάδες που χρησιμοποιούν κινητήρα Mercedes, ανάμεσα τους η Williams και η McLaren. Θα το μάθουμε λογικά κάποια στιγμή, δεν γίνεται να κρυφτούν αυτά τα πράγματα. Η Mercedes λοιπόν είναι η καλύτερη ομάδα του grid, ακολουθεί η Ferrari, μια Ferrari η οποία κάνει συνεχή βήματα προόδου, αλλά στο τέλος κάτι της λείπει. Αν πάρουμε τώρα τη σειρά των ετών από το 13-14 και μετά, κάπου εκεί 12 και μετά να το πούμε έτσι. Είναι μια μεγάλη ομάδα, εννοείται κάποια στιγμή θα πάρει το πρωτάθλημα, κανείς δεν έχει υπογράψει συμβόλαιο με την αποτυχία ή την επιτυχία. Πάρα πολύ καλή η οδηγή της και ο Leclerc και ο Hamilton βεβαίως, απλά μεγαλώνει ο Hamilton και ίσως αν ήταν πιο μικρός να μην δεχόταν τόσα προσπεράσματα όπως όσα δέχτηκε στην Κίνα και από Αντωνέλη και από Ράσελ και από Leclerc, αν και μονομάχησαν αρκετά αυτοί οι δύο στο τέλος. Το θέμα είναι ότι ναι, πολύ καλός οδηγός ο Hamilton, αλλά ίσως θα πρέπει σιγά σιγά Ferrari να κοιτάει και το μέλλον. Από εκεί και πέρα πλήρης αποσταθεροποίηση της Red Bull, δεν γνωρίζουμε τι συμβαίνει, δεν πατάει καλά ο πίσω άξονας της Red Bull, αυτό είναι δεδομένο. Μόνο τυχαίες δεν είναι οι εξόδους που έχει ο Verstappen, το είδαμε 2 φορές πρόσφατα, δεν κρατιέται ο πίσω άξονας και υπάρχει πρόβλημα σε αυτή την αποσταθεροποίηση. Μια αποσταθεροποίηση που κατά κάποιο τρόπο νιώθει και ο Αλόνσο, ο οποίος ένιωθε πολλά τραντάγματα, αυτή είναι η καλύτερη λέξη, στην Aston Martin του και δεν μπόρεσε να κάνει κάτι καλό. Δυστυχώς ο Αλόνσο είναι ένας πάτυχος οδηγός, θα έλεγα, γιατί οι επιλογές της καριέρας του τον έχουν αδικήσει. Διότι όταν πήγε στη McLaren, η McLaren από ένα σημείο και μετά έγινε Honda. Κάπου το 15 εκεί ήταν, όταν επέστρεψε στη McLaren καλύτερα. Η Honda δεν μπόρεσε εκείνη τη στιγμή να δημιουργήσει ένα καλό κινητήρα για να κάνει τη McLaren ανταγωνιστική και σχεδόν με το που φεύγει ο Αλόνσο συνεργάζεται με τη Red Bull και ο Verstappen πέταγε. Τώρα έχει μείνει στην Aston Martin, προμηθευτής κινητήρων είναι η Honda. Δυστυχώς δεν μπορούν ακόμα οι Ιάπωνες να δώσουν έναν αξιόπιστο κινητήρα στον Αλόνσο και έχει γούστο με το που φύγει ο Αλόνσο να αρχίσει πάλι να πετάει η Honda. Τέλος πάντων θα δούμε τι θα γίνει. Μέχρι στιγμής λοιπόν έχουν γίνει 2 Grand Prix, αλλά λόγω των όσων συμβαίνουν στον κόλπο, Μπαχρέιν και Σαουδική Αραβία δεν γίνονται προς το παρόν. Να δούμε πώς θα τη βγάλουμε τον Απρίλιο, αλλά θα τη βγάλουμε. Εδώ περάσαμε χειρότερα. Λοιπόν, αυτά από μένα, θα τα ξαναπούμε σύντομα.